Πήρε τα γράμματα από το κουτί και τα άφησε πάνω στο μικρό τραπεζάκι δίπλα στο παράθυρο. Κάθισε κοιτώντας τη βροχή που είχε καταφέρει ήδη να τη μελαγχολήσει. Ο καιρός την επηρέαζε πάρα πολύ. Πόσο διαφορετικά είναι στην Ελλάδα αυτός ο ήλιος της. Ήταν μερικές καρτποστάλ από τη φίλη της τη Ζιζή που έλειπε διακοπές στο Παρίσι. Ο πύργος του Άιφελ, οι όχθες του Σικουάνα, το Λούβρο. Δεν είχε επιστρέψει ακόμη. Θα τη ζάλιζε με την πολυλογία της καθώς τα περιέγραφε όλες τις λεπτομέρειες του ταξιδιού της. Έλεγε πολλά και αρκετές φορές ήταν κουραστική. Μπορεί να έλεγε το ίδιο πράγμα συνέχεια, πολλές φορές, λες και ο άλλος δεν καταλάβαινε. Από κάτω ήταν ένας κλειστός φάκελος. Τον κράτησε στα χέρια της και τον περιεργάστηκε. Δεν είχε αποστολέα. Από ποιον μπορεί να ήταν? Από τα γραμματόσημα κατάλαβε ότι ήταν από την Ελλάδα. Γράμμα από την Ελλάδα. Έγραφε το δικό της όνομα επάνω και στο πλάι με μεγάλα γράμματα τη λέξη προσωπικών. Το κράτησε για λίγο ακόμη στα χέρια της, ώστε να ρωτιόταν και μετά το άνοιξε. Μια ολόκληρη πυκνογραμμένη σελίδα, χωρίς ημερομηνία, χωρίς υπογραφή. Άγνωστος ο αποστολέας και περίεργη η προσφώνηση. Αγαπητή μου κυρία. Η βροχή συνέχιζε να πέφτει ασταμάτητα. Το τζάμι έγινε θολό και δεν μπορούσες να διακρίνεις τίποτα. Οι χτύποι της βροχής ακουγόντουσαν αλίπητα και βασανιστικά. Έφταναν μέχρι τα μηνύγκια του μυαλού της. Της τρυπούσαν την ψυχή. Πάλευαν με την καρδιά της μέχρι να την τραυματίσουν ακόμη και να τη σκοτώσουν. Πόσο διαπεραστικό ήχο μπορεί να έχουν οι μονότονες στάλες της βροχής. Πόσο δυνατές και επίμονες μπορεί να είναι και να θέλουν να ποδοπατήσουν κάθε τι που βρίσκεται μπροστά τους. Αγωνιούν να λαιλατήσουν δροσερά όνειρα, απάτητες βουνοκορφές και γαλάζιες λίμνες. Να ξαθοριάσουν χρώματα που στεκόντουσαν ιδανικά τόσα χρόνια σε ακριβούς πίνακες ζωγραφικής. Να ξεμπροστιάσουν ιδανικές στιγμές τα ορμητικά νιάτα ενός ιδανικού έρωτα. Πόσο απατηλός μπορεί να είναι ο ήλιος που φυγαδεύτηκε με το πρώτο μαύρο σύννεφο. Και άκουσε ξαφνικά να σπάνε όλα τα τζάμια από τα παράθυρα που τόση ώρα αντιστεκόντουσαν στη μονιασμένη λύσα του νερού. Και χαμογελούσε καθώς πλημμύρισε το πάτωμα, παράσερνε τα έπιπλα, μούλιασε τα χαλιά και αστραπιαία άρχισε να ανεβαίνει μέχρι επάνω. Ίσα με το λαιμό. Σε λίγο θα την έπνιγε. Δεν θα μπορούσε να πάρει ανάσα. Θα την κάλυπτε τελείως το νερό, θα της έκοβε το οξυγόνο. Ίσως ήταν καλύτερα έτσι. Θα ένιωθε τη λύτρωση, την απάνεμη νηνεμία. Δεν θα είχε να δώσει λογαριασμό σε κανένα. Γιατί αυτή δεν έφταιγε, δεν ήξερε. Συναντήθηκαν από άλλους δρόμους. Μεγάλωσε άλλα φεγγάρια. Τραγούδισε κάτω από την πανσέλινο ενός αυγουστιάτικου φεγγαριού. Σηκώθηκε σαν πληγωμένο αγρίμι, αποκτώντας την ορμή μιας οργισμένης μενάδας. Είχαν καταρρεύσει όλα γύρω της. Δεν έβλεπε τίποτα. Οι τείχοι είχαν υποχωρήσει και βρέθηκε να στέκεται κάτω από μια βροχή που τη μαστίγωνε ασταμάτητα. Την έκανε να υποφέρει, να οργίζεται, να κραυγάζει την οδύνη της χωρίς να την ακούει, παρά να την νιώθει. Όταν ξύπνησε είχε αρχίσει να νυχτώνει. Τα φώτα στο σπίτι ήταν σβηστά. Η καταιγίδα που την έκανε να ζήσει έναν εφιάλτη είχε σταματήσει. Ένιωσε το κορμί της να είναι εξαπλωμένο στο πάτωμα. Πόση ώρα μπορεί να ήταν έτσι? Ήταν ένας άλλος εαυτός της που την έσπρωχνε να σηκωθεί, να μαζέψει τα συντρίμμια της, να τα ενώσει ένα-ένα, να απαλύνει τις πληγές της, να ξεκαθαρίσει το λογικό της. Ο άντρας της δεν είχε επιστρέψει ακόμη. Σίγουρα θα ήταν βουτυγμένος με αφουσίωση όπως πάντα στη δουλειά του. Να συνεχίσει το έργο του παππού της, του πατέρα της. Να συνεχίσει η παράδοση της εταιρείας Φωκίων Ιακωβίδης, ανώνυμος εταιρεία εισαγωγών-εξαγωγών. Νυχθημερών πάλευε. Ένα τεράστιο ηγέτη σφινώθηκε στο μυαλό της. Για ποιο λόγο? Σηκώθηκε και ένιωθε τα πόδια της να τρέμουν. Κάθεσε στον καναπέ νιώθοντας ότι ζαλίζεται. Δεν μπορούσε να κρατηθεί όρθια. Και η ίδια ήταν έτοιμη να καταρρεύσει. Έμεινε ακίνητη στον καναπέ μέσα στο σκοτάδι. Δεν ήθελε να ανάψει τα φώτα. Το σκοτάδι κάλυπτε τη γύμνια της και δεν ήθελε να τη δει. Ούτε και η ίδια ήξερε πως η ώρα καθόταν εκεί, ακίνητη, να περιμένει.